να ξαναπάνε εκεί που να καθίσουν. Είναι πιασμένοι μπροστά όλες. Τους είπε, έχει πέσει. Μα πάμε και μας το. Καλώς ήρθατε στη γιορτή των σχολείων. Η Εστουδιαντίνα είναι η αναβίωση ενός τύπου ορχήστρας που έδρασε έντονα στα τέλη του 19ου αιώνα και στο πρώτο τέταρτο του 20ου. Διαδόθηκε στην Κωνσταντινούπολη και στη Σμύρνη και σταμάτησε να υπάρχει λίγο μετά την καταστροφή της. Τα τέλη του 19ου αιώνα βρίσκουν την ελληνική πολιτεία της Σμύρνης σε ένα πολιτιστικό και οικονομικό οργασμό, πράγμα που ενισχύεται από την εμπορική κατάπτωση της Κωνσταντινούπολης και συνεπώς τη μεταφορά του εμπορικού κέντρου της Ανατολής στην ολοένα και αναδυόμενη Σμύρνη. Το πρότυπο της γαλλικής Εστουδιαντίν, ένα κουαρτέτο με 2 μαντολίνα, μια μαντόλα και μια κιθάρα, αποκτά μιμητές στην Κωνσταντινούπολη.
Δύο νεαροί και ταλαντούχοι μουσικοί, ο Παναγιώτης Βασίλειος Σιδέρης και ο Αθηναίος αλλά και αυτός κάτοικος της πόλης, Αριστίδης Περιστέρης, αναλαμβάνουν την πρωτοβουλία για την ίδρυση του πρώτου αυτού οργανωμένου μουσικού σχήματος, που ονομάστηκε Τα Πολιτάκια και αργότερα Σμυρναίη Κυρία Στουδιαντίνα. Οι μουσικοί προσάρμοσαν το ύφος αυτού του πρότυπου της ορχήστρας σε πιο ελληνικά πρότυπα μελωδιών και ρυθμών και έβαλαν στίχους, ενώ οι μελωδίες διαδόθηκαν ταχύτατα τραγουδισμένες από τενόρους και χοροδίες. Η επιτυχία της πρώτης αυτής Στουδιαντίνας δίνει όθηση και σε άλλους επίλεκτους μουσικούς της πόλης και της Σμύρνης να δημιουργήσουν ανάλογες μουσικές ομάδες. Αναπτύσσεται έτσι ένα καινοτόμο και πρότυπο μουσικό κίνημα ορχήστρα που δημιουργεί νέες μορφές στην ελληνική μουσική μέσω της απομείωσης στοιχείων της Ανατολής και της Δύσης. Το σημαντικότερο ωστόσο στοιχείο, ενδεικτικό της προσφοράς της, υπήρξε το γεγονός ότι στους κόλπους της γεννήθηκε η οπερέτα, διαμορφώθηκε το ρεμπέτικο τραγούδι, η αθηναϊκή καντάτα και αργότερα το λαϊκό τραγούδι, διαχωρίζοντας σαφώς το ύφος των τραγουδιών σε ελαφρό και λαϊκό, με τους διάφορους χαρακτήρες του. Η αποβίβαση του ελληνικού στρατού στη Σμύρνη, στο πλαίσιο της εφαρμογής της συνθήκης των Σευρών, δίνει νέα όθηση στην πολιτιστική ζωή της περιοχής για την επόμενη τριετία μέχρι τη μεγάλη καταστροφή του 1922. Ωστόσο, το θλιβερό γεγονός της αλώσεως της Σμύρνης δεν μπόρεσε να ανακόψει τη δημιουργική προσφορά των πρωταγωνιστών της εν λόγω ορχήστρας. Όσοι από αυτούς σώθηκαν, από την καταστροφή, επρόκειτο να ανασυνταχθούν στην Αθήνα και στον Πειραιά, στείνοντας και συντονίζοντας ως διευθυντές και συνθέτες τις πρώτες δισκογραφικές εταιρείες στην Ελλάδα. Μεταξύ αυτών, αξίζει να επισημάνει κανείς τον Σπύρο Περιστέρη, τον Παναγιώτη Τούντα, τον Βαγγέλη Παπάζογλου, τον Δημήτρη Σέμψη και τον Απόστολο Βαρβαρούτσο. Στα χνάρια αυτής της ιστορίας και αυτών των μουσικών, δημιουργήσαμε φέτος εδώ στην ΚΟ τη δική μας Στουδιαντίνα. Μια 20 μελή περίπου ορχήστρα και μια τρανή χοροδία, φτιαγμένες από τις μαθήτριες και τους μαθητές των γυμνασίων Αντιμάχες και Ζιπαρίου, συνεπικουρούμενες από μαθητές του Γυμνασίου Κεφάλου και των Λυκείων Αντιμάχες και Ζιπαρίου. Πρόκειται για μια ορχήστρα η οποία, αφομοιώνοντας νέα στοιχεία, προσπαθεί να δημιουργεί και να προτείνει νέες μουσικές φόρμες με σκοπό την προσέλκυση ολοένα και περισσότερων μαθητών στην ελληνική μουσική. Melambino,
ύλη του μαθήματος της μουσικής της Β' Γυμνασίου τίθεται τα παρακάτω ερωτήματα. Τι είναι παραδοσιακό και τι είναι σύγχρονο στη μουσική, τι είναι λαϊκό και τι είναι έντεχνο, τι είναι δικό μας και τι είναι ethnic, και αν είναι ethnic είναι και δικό μας, και αν είναι δικό μας είναι και ethnic. Ο τρόπος που αντιμετωπίζονται τα πράγματα από τη μουσική είναι μάλλον απλούστερος. Η μουσική είναι αυτή που μας δίνει τις απαντήσεις. Η Εστουδιαντίνα μας φτιάχτηκε από τη διάθεσή μας να βρούμε χρόνο και να δώσουμε ευκαιρία στον εαυτό μας να καθίσουμε όλοι μαζί και να διαβάσουμε μαζί μουσική. Και η πρώτη μας διαπίστωση στα πρώτα μας διαβάσματα είναι ότι αυτή η τέχνη είναι πρώτα απ' όλα γλώσσα. Μια γλώσσα που μας αρέσει να δοκιμάζουμε να τη μιλάμε. Τη γλώσσα μου έδωσαν ελληνική, λέει ο Οδυσσέας Ελίτης. Η μουσική γλώσσα αυτού του τόπου, από κοινό βίωμα, ζωντανό στη λαλιά του καθενός, μεταμορφώνεται σιγά σιγά σε ένα λουλούδι, σε μια πηγή λαλαίωσα, όπου ίσως να μην θέλουν πια όλοι να την καλλιεργήσουν, αλλά όλοι υποθούν να το μυρίσουν, να γευτούν το άρωμά του, γιατί όλοι ξέρουν ότι το λουλούδι αυτό κρύβει κάτι δικό τους, κάτι δικό μας, κάτι από το άρωμα του τρόπου και του τόπου. Η κοινότητα λοιπόν δεν πέθανε. Ζει και η γλώσσα της, έστω και παραλλαγμένη. Ζουν και τα κλαρίνα, και τα λαούτα, και τα βιολιά, και τα μπουζούκια και οι παγλαμάδες, δίπλα στις κιθάρες και τα πιάνα. Ζουν και οι ψαλτάδες, και οι τραγουδιστές οι άξιοι, και τα μελίσματα και τα πιασίδια τους. Σε αυτή τη γλώσσα, σε αυτόν τον τρόπο, ετοιμάστηκε η μουσική για αυτή τη συναυλία. Έτσι απλά, όπως ένας ματιναδόρος κριτικός, φτιάχνει στιχάκια στα ελληνικά και όχι στα πορτογαλέζικα. Δεν υπερασπιζόμαστε καμιά εθνοκεντρική ελληνικότητα. Δεν ξέρουμε αν αυτός ο γλωσσικός τρόπος είναι ελληνικός, αν έχει τις ρίζες του στο Βυζάντιο ή στην αρχαία Ελλάδα. Απλώς αυτή είναι η λαλιά της μάνας μας. Αυτός είναι ο τρόπος που μας παραδόθηκε. Αυτό τον απόκριμνο ήχο έφτιαξε το χώμα και το νερό, αυτού του τόπου. Στην ουσία, πέρα από όρια και σύννερα, μια και η λαλιά αυτή είναι σαν μια μουσική ελληνοϊστική κοινή. Μιλιέται με πολύχρωμες παραλλαγές από την Τινησία μέχρι τις Ινδίες και από τη Ρουμανία μέχρι την Αίγυπτο. Τα τρία επόμενα τραγούδια που θα ακούσετε είναι από τη γη των Φρακών με τους πλούσιους χορούς και τα χέρια δεμένα στη ζώνη. Το πρώτο με το δεύτερο το έδωσε ο Μέγας Διονύσιος Σαββόπουλος, ο άνθρωπος που μας πρωτομίλησε για το δικό μας, το κατά δικό μας ροκ του μέλλοντός μας. Ως στρακιώτικα είναι αφιερωμένα σε όλους τους στρακιώτες και ιδιαίτερα στο διευθυντή του Γυμνασίου Ζιπαρίου, κύριο Παναγιώτη Πηλικό, τον ομιλιώτη από τα Δίκαια, τα Πετρόδα και τον πεντάλογο του Βορείου Εύρου. Ως ροκ είναι αφιερωμένο στον αγαπημένο μας ροκάρ της αιώνιας νιώτης, τον διευθυντή του Γυμνασίου Αντιμάχειας, κύριο Γιάννη Κρητικό.
πει folklore, δεν καταλαβαίνουμε τι σημαίνει έθνη. Ούτε γνωρίζουμε αν το έντεχνο ύφος προέρχεται αποκλειστικά από την Εσπερία και το λαϊκό από την Ανατολή. Το μόνο που ξέρουμε είναι ότι η παράδοση που πρωτογνωρίσαμε είτε ως μικρά παιδιά, είτε στο σχολείο μας, δεν είναι μια γριά ανέραστη, μισοπεθαμένη με προχωρημένο Αλτσχάιμερ, σε αβασία που τη θυμόμαστε κάθε 7 και 25 του Μάρτη, κάθε 28 του Οκτωβρίου. Με το σηκωμένο δασκαλίστικο δάχτυλο, αλλά ήταν και παραμένει κορίτσι χαρμόλυπο, γεμάτο χυμούς, ολοζώντανο και αγαπητικό, που χορεύει ξυπόλυτο στο χώμα, με μία διάθεση να μαρτάνει και πάλι να μετανοεί, να ερωτεύεται, να έρχεται την νόμιμη παράβαση για να ζει και να ανασένει. Μιας και καμία συγκεκριμένη οργανοθυσία, καμία τυπική ενορχήστρωση ή συγκεκριμένη μουσική μορφολογία δεν εξασφαλίζει την ουσία της.
Δεν ξέρω αν μπορείτε να έρθετε στη θέση μου τώρα, μετά από 3 μήνες δουλειάς με αυτά τα παιδιά, περίπου 50 λεπτά μουσικής και λίγο ακόμη που ακολουθεί. Αισθάνομαι την ανάγκη να σας πω, θα ήθελα να χειροκροτήσετε αυτά τα παιδιά, όχι ακόμη, ενδεχομένως είναι από τα καλύτερα παιδιά που έχει το νησί μας. Ένας δάσκαλος μουσικής, όταν του δίνεται η δυνατότητα, δόξα τω Θεώ, είτε στο σχολείο της Αντιμάχης, είτε στο σχολείο του Ζυπαρίου, να δουλέψει με μαθητές και εκτός σχολικού ωραρίου, έχει αυτή τη δυνατότητα, πέραν ας πούμε, από το μάθημα της τάξης, έχει αυτή τη δυνατότητα του να δει τα παιδιά και αλλιώς. Ειλικρινά σας εξομολογούμε, νιώθω ερωτευμένος και με τα 93 παιδιά που βλέπετε να φτάσει. Θα μπορούσα να μιλήσω για τον καθένα και την καθεμιά χωριστά. Θα διαβάσω τα ονόματά τους και είμαι υποχρεωμένος να πω όσο λιγότερα γίνεται για τον καθένα. Κρουστά τύμπανα μας έπαιξε ο Γιάννης Μιχερίνας από την 3η Λυκείου του Γέλα Δημάκη. Δίπλα του Μπελέκη μας έπαιξε ο Βασίλης Μανάτος από την 1η Γυμνασίου του Παρίου. Λαούτο, κιθάρα, τζουρά, μπαγλαμά, μεγάλη καρδιά, μεγάλο χαμόγελο, ματιά γεμάτη αγάπη και ομορφιά, Ιάσον ο Άρχοντας Μαέστρος. Πρόκειται για τον Ιάσονα Παπούλη από την 3η Γυμνασίου του Γυμνασίου Αντιμάχειας, ο οποίος όχι μόνο έκανε αυτό που σας είπα, μας έφερε και τον πατέρα του μπροστά για να κάνει τον υπολείπτη. Στα μπουζούκια θα δείτε 2 πανέμορφα αγόρια. Το Γιώργο Μινά και το Μανώλη Τσιγάρα. Και οι 2 από την 3η Γυμνασίου του Γυμνασίου Αντιμάχειας. Πιο πίσω, ο κύριος εκεί, με το κουστούμι, στα πλήκτρα, από την 3η Γυμνασίου του Γυμνασίου Ζυπαρίου, ο Χριστόφορος Παπαϊώνα. Τώρα, σας καλώ να απολαύσετε αρενοπότητα σε αυτό που θα πω. Κλαρίνο ο Βαγγέλης. Λοιπόν, στο κλαρίνο ήταν ο Βαγγέλης Κλειδόπουλος από την 3η τάξη του Γυμνασίου Αντιμάχειας. Δίπλα του, Σουράβλη ή Φλογέρα, αν θέλετε, η Μίνα Σκουφεζή από την 3η. Εδώ αριστερά μου, στο φλάουτο, ο Μιχάλης Μαρκάκης από την 1η τάξη του Γυμνασίου Ζυπαρίου. Να ξεκινήσω από τα βιολιά. Ένα βιολί είναι αυτός ο Λεβέντης της 3ης Λυκείου του Γυμνασίου Ζυπαρίου. Το Γυμνάσιο Ζυπαρίου είναι γυμνάσιο με ηλικιακές τάξεις. 3η Λυκείου λοιπόν του Γυμνασίου Ζυπαρίου, τρελαμένος μουσικός και παθιασμένος νησιώτης, ο αγαπημένος μου Αντώνης Λίχνος. Δίπλα το επόμενο βιολί, μια παλιά και παντοτινή αγάπη που γνώρισα προ 3 ετών στο 2ο γυμνάσιο και η οποία δεν πάβει να με ακολουθεί σε όποιο σχολείο και αν πηγαίνω, η Ειρήνη Αναστασία Κάπα, της 1ης Λυκείου του Δευτέρου Γέλου. Δίπλα τους, η ευγενική και αρχοντική μας Σοφία Γιακαλή από την 3η τάξη του Γυμνασίου Αντιμάχειας και η αγαπημένη μου Πόπη Μινά, επίσης από την ίδια τάξη του Γυμνασίου Αντιμάχειας. Κατόπιν, θα μιλήσω μετά για το Γυμνάσιο Κεφάλου, όμως στο βιολί ο μέγας μουσικός
της Κεφάλου, ο διψασμένος για μουσική Μανώλης Κρεμμύδας από την τρίτη τάξη του Γυμνασίου Κεφάλου. Λοιπόν, πάμε στις κιθάρες. Μία κιθάρα είναι η Μελίνα Χατζηνικολάου. Β' Γυμνασίου Αντιμάχιας. Πιο πίσω, αυτή τη στιγμή κρατάει ηλεκτρική κιθάρα, προηγουμένως είχε ακουστική, ο Ραφαήλ Μαμάς από την τρίτη τάξη του Γυμνασίου Αντιμάχιας. Πιο πίσω, ο κύριος Τάκης Κρητικός από την τρίτη τάξη της Αντιμάχιας. Ο Μαρτσέλο Λίκο από την Β' Γυμνασίου. Πίσω, εκεί πίσω από τον φίλο μου τον Ραφαήλ, θα δείτε εσύ το Μαρίνα, η Μαρίνα η Μπίμπα, πρώτη Γυμνασίου από την Αντιμάχια. Μου τα χάλασες ρε φίλε, μου τα χάλασες. Λοιπόν, όλες τις πρόβες φορούσε ένα φοβερό στιλιστικό σκουφί και τον δούλευα συνέχεια. Βγάλε ρε το σκούφο σου και πήγε και τον έβγαλε. Λοιπόν, Μάριος Θωμάς Δημητριάδης από την τρίτη τάξη του Γυμνασίου του Παρίου. Λοιπόν, τώρα, πριν προχωρήσω στους υπόλοιπους, να σας πω λίγο γιατί είμαστε Στουδιαντίνα. Η Στουδιαντίνα, αν καταλάβατε από όσα σας διάβασε προηγουμένως, να την αναγγείλουμε τώρα, αργότερα. Λοιπόν, η ομιλήτρια, η Στουδιαντίνα είναι η ομάδα των ανθρώπων που διαβάζουν μουσική και ανεξάρτητα από τον όγκο, δηλαδή μια φυσιολογική ορχήστρα δεν μπορεί να έχει 23 παιδιά, όπως και μια φυσιολογική χοροδία δεν μπορεί να έχει 70 παιδιά. Θα μπορούσαν κάλλιστα, όντας εκπαιδευτικός και του ενός σχολείου και του άλλου, να κάνουν δύο ξέφερα σχήματα. Η ιδέα μας ήταν να καθίσουμε να διαβάσουμε μαζί. Λοιπόν, ακούστε αυτή την ιστορία. Έχουμε λοιπόν ένα μήνα δουλειάς περίπου, δουλέψαμε το Δεκέμβριο με την Αντιμάχια, αλλά με την Αντιμάχια με 3 χρόνια. Με ξέρουν όλοι και το σχήμα είναι έτοιμο, είναι φτιαγμένο. Στο Ζιβάρι έχουμε πάρα πολύ καλούς μουσικούς, πάρα πολλά καλά παιδιά, αλλά εγώ δεν τους ξέρω. Και πώς μπορώ να τους ενώσω και τι να κάνω για να τους ενώσω. Λοιπόν, πείθω την Αντιμάχια να κατέβει στο Ζιβάρι. Και ακούστε η ημερομηνία, αν θυμάστε, ήταν η Κυριακή του Αγίου Αντωνίου, 17 του μηνός, ένας καιρός τρισάκυρος. Έβρεχε, όπως έβρεξε πριν λίγο, αλλά έβρεχε διαρκώς. Και ένας δυνατός αέρας. Τέλος πάντων, σε κάποια φάση είπα 12 με 2 στην αίθουσα πολλαπλών του Ζιβαρίου. Έρχονται πρώτα οι αντιμαχίτες. Κύριοι, στέκονται, φτάζουν σχολείο. Το δικό τους είναι καλύτερο, το Ζιβαρίου δεν τους αρέσει. Λοιπόν, έρχονται που λέτε, τους λέω παιδιά, πάρτε καρέκλες, καθίστε, να στήσουμε την αίθουσα, ωραία. Κάθισαν, κάποια παιδιά του Ζιβαριού άρχισαν δειλά-δειλά να έρχονται. Πρώτη φορά, κύριε, παιδιά, καθίστε εκεί. Έρχονταν τα περισσότερα για χοροδία. Βλέπετε, τρανή χοροδία. Λοιπόν, έρχεται ένας τύπος. Γεια σας, κύριε. Έτσι ακριβώς που σας λέω, έτσι ακριβώς. Γεια σας, κύριε. Γεια σου, αγόρι μου. Τι να κάνω, κάτσε εδώ. Έβλεπε λοιπόν τον Ιάσονα, την Ελίνα, τα υπόλοιπα παιδιά, να χορδίζουν. Πάει λοιπόν, τους πλησιάζει, μισό λεπτό και σας δείξω. Πάλι λοιπόν τους πλησιάζει και λέει, εσείς παίζετε. Λέω δηλαδή, όχι. Κυρία, έχω και εγώ κιθάρα στο σπίτι. Το κοιτάζω τα παιδιά, έχεις κιθάρα, ξέρεις. Κάτι λίγα, να προσπαθώ, ξέρετε, σε όλες τις πρόβες που σας αφήνει να παίξει το Dust in the Wind των Kansas. Λοιπόν, την έφερα ειδικά, ξέρετε, σε κάθε φορά που συναντιόμαστε, έχουμε και είμαστε Στουδιαντίνα, έτσι, δεν είμαστε επεξεγέναση. Δηλαδή, θα έχουμε 2 λαούτα, βλέπετε ένα εκεί και ένα εδώ. Θα έχουμε 4-5 κιθάρες που θα περιμένουν πίσω. Ποιος θα παίξει δεν ξέρουμε, δεν πειράζει. Θα έχει ο Ιάσονας, ήσαμε 40, δείξατε τις πένες σου, ήσαμε 45 πένες. Εδώ, χωρίστε. Λοιπόν, μέσα στις τσέπες μας έχουμε από ατελείωτα σετ από χορδές κιθάρας. Δεν μπορείτε να φανταστείτε. Είναι να προβάρουμε
Κάναμε και ομάδα στο Facebook με την οποία ειδοποιούμε ένας τον άλλον. Είναι να προβάλλουμε λαϊκά τραγούδια. Ο Ραφαήλ, κύριε, να φέρω την ηλεκτρική. Κύριε, να φέρω τον ενισχυτή. Τι θα το κάνω αυτό. Τέλος πάντων. Λοιπόν, αυτή η κιθάρα όπως τη βλέπετε, με αυτό το καρό, την πιάνει η Μελίνα και του λέει: αν ξέρεις κιθάρα, άξινα, άνοιξε, κούρδισε και να παίξουμε. Τώρα αυτός τι να πει. Να πει ότι δεν ξέρει, να πει ότι ξέρει. Είναι κιθάρα, δείχνει κάτι να ξέρει. Τα παιδιά αντιλήφθηκαν αμέσως τι συμβαίνει και οπότε του λένε: κοίταξε να δεις, τα τραγούδια που θα προβάλλουμε σήμερα από το δάσκαλο είναι από τη φα, τη σολ, τη λα, τη μη και τη ρε. Τις ξέρεις? Του δείχνουν, του κάνουν ξανά λίγο σκηνή στο αριστερό χέρι, που είναι αυτές, του δείχνουν το ρυθμό και μετά από λίγο ο κύριος Παντελής Λαμπρόγλους είπε από εδώ. Ο κύριος Παντελής Λαμπρόγλου λοιπόν έγινε μέλος του σχήματος. Το είπα αυτό γιατί. Καταλήγουμε την τελευταία κιθαρίστρια, η οποία είναι στη Δευτέρα Λυκείου, είναι η Φωτεινή Χατζηδιαμαντή. Την ξέρω από παιδάκι της πρώτης γυμνασίου. Μάλιστα, μας είχε καλέσει ο Σεβασμιότατος να κάνουμε, να ασχοληθούμε με το μουσικό θέμα της εκδηλώσεως που κάνει κάθε χρόνο η Ιερά Μητρόπολη για την εορτασμό των τριών ιεραρχών. Εκεί λοιπόν είχαμε άλλον κιθαριστή. Η Φωτεινούλα όμως ήταν ένα τόσο πλασματάκι, εντελώς αγοροκόριτσο, με μια κιθάρα η οποία ήταν μεγαλύτερη από τον εαυτό της. Ερχόταν: κύριε, να παίξω, να παίξεις. Κύριε, να παίξω, να παίξεις. Έπαιρνε την κιθάρα, η κιθάρα της ερχόταν κάπου σε αυτό το ύψος. Έβαζε από πάνω το χέρι να παίξει. Την επόμενη χρονιά πήρε και μπόι και μόνη της η Φωτεινή κρατάει μια ορχήστρα. Τι θέλω να πω, μουσική δεν μαθαίνω εγώ στα παιδιά. Μουσική μαθαίνουν οι δάσκαλοι τους. Οι δάσκαλοι στα οδεία, στις μουσικές σχολές, οι εξωτερικοί δάσκαλοι. Εγώ εκμεταλλεύομαι αυτή τη δουλειά και δουλεύουμε έτσι στο σχολείο. Όμως, ένας άλλος τρόπος διδασκαλίας είναι αυτή η αλληλοδιδασκαλία, η οποία, σας βεβαιώνω, είναι και ο βασικός λόγος για τον οποίο αγαπιούνται μεταξύ τους όλα αυτά τα παιδιά. Από ένα σημείο και μετά, δεν έχουν πάψει, όσοι ασχολείστε με το Facebook, μπορείτε να καταλάβετε τι κάνουν, με τι ασχολούνται. Δεν έχουν πάψει να ανεβάζουν τραγούδια, να λένε γνώμες. Εκείνος ο Ιάσονας με έπριξε, πρέπει να του υποσχεθώ για τον χρόνο. Θέλει Μάνο Χατζηδάκη, ο δε Παντελής θέλει ροκ. Λοιπόν, θα προσπαθήσουμε να... δεν το υπόσχομαι, αλλά απλώς είναι μια σκέψη. Ο Μάνος Χατζηδάκης έγραψε αυτά τα υπέροχα Reflections, τα οποία είναι έντεχνη ελληνική μουσική με πολύ ροκ μέσα. Να δώσει ο Θεός, να ξανασυναντηθούμε επόμενη χρονιά. Είναι και τρίτη γυμνασίου, θα πάμε πρώτη ηλικίου. Πού να τους ξανα...